That's Angela Casper. Come on closer, madame. Who's that? Angela Casper. Angela would love to have a copy of this too, you know. Tell everybody what the connection was. He brought you here. Oh, Theo Angelo, yeah, he is my mother's brother. He was not. He didn't sponsor me. Uncle George sponsored me from Minneapolis. But he was instrumental in convincing his brother to sponsor me. Who actually sponsored? Theo Yorgo. With who's With Uncle Angelo's persuasiveness. That's Angela's mother. She dressed like the mother of the bride, Femi. That woman, I'm telling you, she had class. She had class. You don't find people like that. Έλα μωρί να λες και εσύ εδώ πέρα για να τα βλέπουν τα παιδιά σου, να τα δείχνουν στα γόνια τους μωρί. Αύριο μωρί θα πάρει κανένα ψηλά, το γιος πάει η Γερμανία, δεν μπορεί να σπινάει η μάνα μου. Ποια ήτανε. Αυτό το λες. Εγώ το είπα. They're gonna say, come to Yaya. Άντε Yaya, mama's for your grandkids. Έλα πιο κοντά. Let mama see. Τι είναι αυτό, περάκι μου, αφού τα είπες, αυτός είναι ο Δίος ο Άγγελος, αυτή είναι... Who is that? Ωραία, έφτασα εις Μιλγουόκι στις 19 Δεκεμβρίου 1960 και έμεινα στις Θείας Θεανός και του Θείου Άγγελου το σπίτι μέχρι τις 28 Ιανουαρίου 1961 όπου παντρευτήκαμε με τον πατέρα σου. Τι γίνεται εδώ είναι κατά το διάστημα που έμεινα στις Θείας Θεανός και του Θείου του Άγγελου και πώς περνούσαμε τις μέρες. Όπως βλέπετε στη φωτογραφία είναι η Θεία Θεανό, εγώ, ο Γιώργος και η Αγγελική Κάσπερ, η εγγονούλα τους.